Πότε το φάνηκες μέσα, πότε μπήκατε ρε. То Большаков только на Силове говорил. Με φιλικό τεστ, πρώτη προσπάθεια εδώ, θέλουμε μια καλή φάση εδώ, τώρα στα δίκτυα. 0-1. Το γόλ είναι τον Ζλατίνοφ. 0-1, μια κοινά παλιά. Γαϊδατζή με τον Κωνσταντινίδη. Όταν κερδίζει ο Κωνσταντινίδης, σουτάρει βέβαια ο Γαϊδατζή, η παλιά πηγάτσα. Η προσπάθεια είναι από τον Ιγκλεφ, με τον Ζλατίνοφ. Ο Ζλατίνοφ παίρνει λίγα μέτρα, παίρνει κύκλο, μπήκε στην περιοχή από τα πλάγια. Δεν μπορεί να βρει καμία δόκια σουτάρει. Υπογυρίζει, στρώνει την μπάλα στον Ιγκλεφ, στην περιοχή. Η μεγαλύτερη εξήγηση με τον κατανέλεστημος του Κωνσταντινίδη. Γαϊδατζής, εκτέλεση καλή, πολύ ωραία γκολ. 1-1 στο τέλος. Έλαβε το Φανιάς και ο Ζλατίνοφ στην πλάτη, δεν ξανακάνησες. Ο Ζλατίνοφ προσποιήσει, το σούτ θα δει. Αόβοτα! Ελαφρώς αφινδιάζει τον Όταν λοιπόν. Πρώτο το κάνει, πάνω εδώ. 1-3. Πρέπει να είναι ο Σίμενια στην μπάλα. Για αγώνιμο σουτ άλλο. Είσαι εγγός του Κωνσταντινίδη, πατά την μπάλα. Στον Καράμπελα γύρισμα και αφαίρον γκολ. 2-3. Αυτό τώρα είναι από το ζητικό στο F. Με την ύφτωση με πρόσκαση μπάλα, Τσουμπατζής την επαναφέρει. Η Καβαλάκος. Γκολ τον Ογγινή. Δεν μπορεί να πει ο Δημητρόφ να βγει, εφηλιάζει ο Ογγινής τον Δημητρόφ. Είναι τον Στόικοφ. Το γέμισμα του Στόικοφ απέναντι, κεφαλιά αποκρύει ο Μέρκας. Εδώ μεγάλη φάση την εμελές τείχους. Τελείω ο Σούμαντοφ, ο Μέρκας αποκρούει. Το φάουλ του Σούμαντοφ είναι ο Στόικοφ στην περιοχή. Διαγώνιο σουτ από τον Μπούστεροφ. Άλλο την μπάλα. Καλή επιλογή. Πολύ καλή εκτέλεση στην περιοχή. Κεφαλάκο! Του Παπαβασιλείου 4-3. Παπαβασιλείου ο Στράικερ. Εκτελέστηκε το φάουλ πάνω από τον Κώστα. Άλλο την μπάλα. Λάσκοφ. Θαμελέστικος. Εκτέλεση μαζεύει ο Μέρκας.